Ωραία. Θα πρέπει να καθαρίσω αυτούς τους πίλαντζες. Πραγματικά. Γερβάτη. Τόρτσες. Πραγματικά πόρτα που είναι. Πόρτες εδώ. Εδώ γίνεται πια. Πίλαντζες. Ήρθε η ώρα σας. Όταν έχει κάπου εδώ φώτα κιόλας. Τι πια. Πάλι καλό. Μήπως να είναι ο στρατός μου. Να μην το σκοτώσω. Θα είναι ο στρατός μου, ναι. Ας είναι ο στρατός μου. Δεν θα το σκοτώνω. Το υποσχέθηκα, δεν θα το σκοτώνω. Θα είναι ο στρατός μου. Έξω έχω... Τα τέρατα! Τέρατα! Έχει τέρατα το σπίτι μου! Πάλι καλό που δεν έχει όμως. Τόρτσες. Τόρτσες. Ωραία. Ένα κρεβάτι. Εδώ. Ωραία, πού είναι τα γιαγιά τώρα. Γιαγιά, εδώ. Ναι, δεν χρειάζομαι βέλη. Ήρθε. Το έβαλα. Αχ.